Καλώς ήρθατε στο πρώτο Business Day της Vianex. Οι πιο πετυχημένες εταιρείες και κατ' επέκταση και οι πιο επιτυχημένοι άνθρωποι και επαγγελματίες δεν είναι αυτοί που δεν αποτυγχάνουν ποτέ. Είναι αυτοί που ποτέ δεν σταμάτησαν να προσπαθούν. Η προσπάθεια γεννά την καινοτομία. Η προσπάθεια δημιουργεί ηγέτες. Θα σας οδηγήσει σε ένα μέλλον καλύτερο από αυτό το οποίο παραλαμβάνετε. Καλωσορίζουμε στο πρώτο το εργοστάσιο. Είμαι η Άννα η Γεωργίου, η διευθύντρια προσωπικού της εταιρείας και ο κύριος Μανώλης Αυγερινός, ο διευθυντής του πρώτου εργοστασίου. Το όραμα της εταιρείας μας είναι να είμαστε δίπλα στον άνθρωπο, ανθρώπινο πρόσωπο στους εργαζόμενους και ελπίζουμε ότι θα είστε η γενιά που θα φέρετε το καλύτερο δυνατόν. Σας καλωσορίζω και εγώ με τη σειρά μου. Στο πρώτο εργοστάσιο. Από αυτό το εργοστάσιο ξεκίνησε η ιστορία της Vianex στο κομμάτι της παραγωγής των φαρμάκων, έτσι ώστε να φτάσουμε σήμερα η εταιρεία να έχει 4 ανεξάρτητες παραγωγικές μονάδες, 3 στην Αττική και 1 στην Πάτρα. Είναι μεγάλη χαρά και τιμή μας που σήμερα φιλοξενούμε το πρώτο Business Day της Vianex με μια ομάδα αριστούχων φοιτητών και θεωρώ ότι είναι μια εμπειρία η οποία θα δώσει προστιθέμενη αξία και στους ίδιους τους φοιτητές αλλά και σε εμάς σαν επιχείρηση και με την αφορμή αυτή να καθιερωθεί και ως ένας θεσμός για τα επόμενα χρόνια. Τους ευχαριστούμε όλους πάρα πολύ.